Φίλοι της Manchester United, καλωσορίσατε σε ένα καλοκαίρι που δεν μοιάζει με κανένα άλλο. Η εποχή του Michael Carrick στο πάγκο της ομάδας ξεκινάει επίσημα τώρα και η πρώτη μεγάλη κίνηση της διοίκησης είναι γεγονός. Δεν είναι ούτε ο Τονάλι ούτε ο Ματέος Φερνάντες. Είναι ο Έντερσον της Αταλάντα. Μια μεταγραφή που αγγίζει τα 50 εκατομμύρια ευρώ και έχει ήδη διχάσει το ποδοσφαιρικό πλανήτη. Για πολλούς, ο 26χρονος Βραζιλιάνος είναι το κομμάτι που έλειπε. Ένας ακούραστος εργάτης. Ένας χαφ που θα κλείσει τις μαύρες τρύπες που βλέπαμε πέρυσι στο θέατρο των ονείρων. Για άλλους όμως αυτή η κίνηση είναι ένα τεράστιο πανάκριβο ερωτηματικό. Μια επιλογή που θυμίζει έντονα τις εποχές που η United σπαταλούσε εκατομμύρια για παίκτες όπως ο Fred, ελπίζοντας σε ένα θαύμα που δεν ήρθε ποτέ. Σήμερα λοιπόν θα αφήσουμε στην άκρη τα οπαδικά και θα δούμε την αλήθεια μέσα από τα νούμερα, τα δεδομένα, αλλά κυρίως στο τι βλέπουμε μέσα στο χορτάρι. Ποιος είναι πραγματικά ο Έντερσον? Τι φέρνει στο τακτικό πλάνο του Κάρικ? Πώς θα συνυπάρξει με το χρυσό παιδί, τον Κόμπι Μέινο, και το κυριότερο, είναι ένας elite half που μπορεί να σε οδηγεί στον τίτλο της Premier League ή απλώς ένας ακριβώς παίκτης rotation που θα εγκλωβίσει τη United στη μετριότητα? Πάμε να το αναλύσουμε. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά, από τα στοιχεία που δεν αμφισβητούνται. Το βιογραφικό και τη φυσική του κατάσταση. Ο Έντερσον διανύει το 26ο έτος της ηλικίας του και τον Ιούλιο κλείνει 27. Βρίσκεται δηλαδή στο απόλυτο πικ της ποδοσφαιρικής του ωριμότητας. Έφυγε από τη Βραζιλία και τα τελευταία χρόνια αποτελεί το πνεύμα της Αταλάντα. Υπάρχει ένα στατιστικό που για μένα είναι το πιο εντυπωσιακό από όλα. Πριν κάνουμε στη τακτική, σε μια καριέρα με πάνω από 300 επαγγελματικά παιχνίδια, ο Έντερσον έχει χάσει συνολικά μόλις 10 μάτς λόγω τραυματισμού. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Σε μια Premier League που καταπίνει τα σώματα των παικτών, η United αγοράζει ένα αθλητή από ατσάλι, ένα παίκτη που είναι πάντα διαθέσιμος. Όμως κάπου εδώ ξεκινάει η παγίδα. Αν ρωτήσει το μέσο παδό τι παίκτης είναι ο Έντερσον, θα σου πει: είναι ένα εξάρι, ένας κόφτης που κλέβει μπάλες και τρέχει. Είναι όμως έτσι? Ας δούμε τα δεδομένα. Τα νούμερα λένε μια τελείως διαφορετική ιστορία. Αν κοιτάξουμε τα expected goals, ανά 90 λεπτά στη Serie A, ο Βραζιλιάνος βρίσκεται στο κορυφαίο 7% το μέσο του πρωταθλήματος, με 0,19 xG. Παράλληλα, στα expected assist βρίσκεται στο κορυφαίο 19%. Τι μας δείχνει αυτό? Ότι ο Έντερσον έχει μια κρυφή, εξαιρετικά έντονη επιθετική φύση. Πατάει περιοχή, απειλεί, γίνεται ο κρυφός επιθετικός. Και με την μπάλα στα πόδια έχει ένα όγκο πασών που αγγίζει τις 50 ανά παιχνίδι, με το εντυπωσιακό 88% σε ευστοχία. Αυτό δεν είναι νούμερο ενός κλασικού άτεχνου κόφτη. Ας δούμε τώρα την άλλη πλευρά. Αν ο Έντερσον ήταν το αμυντικό τέρας που νομίζουν πολλοί, τα νούμερα του στα tackling και στις εναέρειες μονομαχίες θα έπρεπε να είναι elite. Δεν είναι όμως. Έχει μόλις 2,89 tackling ανά 90 λεπτό, ενώ στο ψηλό παιχνίδι αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα, χάνοντας τις περισσότερες μονομαχίες στον αέρα. Είναι δηλαδή ένας παίχτης που κάνει λίγο απ' όλα, αλλά δεν είναι master σε τίποτα. Αφήνουμε τα νούμερα και πάμε στο χορτάρι. Τι βλέπουμε όταν παρακολουθούμε τον Έντερσον για 90 λεπτά? Πρώτον, ο παίκτης αυτός έχει μια πολύ συγκεκριμένη γεωγραφία στο γήπεδο. Λειτουργεί σχεδόν αποκλειστικά στην αριστερή πλευρά, είτε ως αριστερό half στο 8, είτε ως αριστερός παίκτης σε ένα διπλό pivot στο 6. Το πρώτο πράγμα που θα παρατηρήσει αν το δει στο γήπεδο είναι η γλώσσα του σώματός του. Είναι ένας παίκτης με τεράστια προσωπικότητα. Δεν κρύβεται ποτέ, κουνάει συνεχώς τα χέρια του, ζητάει την μπάλα επιτακτικά, καθοδηγεί τους συμπαίκτες του. Του αρέσει να υποδέχεται την μπάλα έξω από τις γραμμές της αντίπαλης άμυνας, κυρίως στους ημιχώρους. Μέχρι εδώ όλα ακούγονται υπέροχα, σωστά. Ένας παίκτης που τρέχει, πασάρει σωστά, έχει χαρακτήρα και δεν τραυματίζεται. Γιατί λοιπόν υπάρχει τόσο σκεπτικισμός? Εδώ είναι που πρέπει να γίνουμε σκληροί και να δούμε την πραγματικότητα της Premier League. Ο Έντερσον είναι ένας πολύ καλός παίκτης, είναι όμως elite, είναι παγκόσμιας κλάσης. Η απάντηση, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, είναι όχι. Ο Έντερσον δεν είναι ο παίκτης που θα πάρει την μπάλα και θα υπαγορεύσει το ρυθμό ενός αγώνα, όπως ο Κρός ή ο Ρόντρι. Δεν είναι ένας παίκτης που θα κυριαρχήσει φυσικά και σωματικά απέναντι σε θηρία. Ας δούμε ένα απλό παράδειγμα της εθνικής Βραζιλίας. Η Σελεσάο τα τελευταία χρόνια περνάει τη μεγαλύτερη κρίση της ιστορίας της, στη μεσαία γραμμή. Κι όμως ο Έντερσον με τα βίας βρίσκεται στις κλήσεις.
Οι προπονητές προτίμησαν να πάρουν γερασμένο Κασεμίρο, έναν Φαμπίνιο ακόμα, παρά τον Έντερσον. Έχει συνολικά μόλις 3 συμμετοχές με το εθνόσημο. Αν ήταν ένας elite παγκόσμιας κλάσης half, σε αυτή τη Βραζιλία θα ήταν ο απόλυτο star. Υπάρχει και ένας παράγοντας που πολλοί υποτιμούν, η διαφορά των πρωταθλημάτων. Το Ιταλικό πρωτάθλημα είναι ένα εξαιρετικό τακτικό πρωτάθλημα, αλλά έχει χαμηλό ρυθμό σε σχέση με την Αγγλία. Στα περισσότερα παιχνίδια της Αταλάντα, ο Έντερσον είχε το χρόνο και το χώρο να σκεφτεί, γιατί οι αντίπαλοι αμήνονταν χαμηλά και δεν πίεζαν ψηλά. Στην Premier League, αυτός ο χρόνος εξαφανίζεται. Η πίεση είναι ασφικτική. Αν ο όγκος και η ποιότητα των πασών του μειωθούν κάτω από αυτό το καθεστώς πίεσης, τότε η χρησιμότητά του περιορίζεται δραματικά. Για να το καταλάβετε με όρους United, θεωρώ ότι ο Έντερσον ως καθαρό ποδοσφαιρικό πακέτο βρίσκεται ποιοτικά κάτω από παίκτες όπως ο Σκοτ Μακτόμινεϊ ή ο James Garner, τους οποίους United πούλησε εύκολα τα προηγούμενα χρόνια. Ο Μακτόμινεϊ ήταν πολύ κυρίαρχος στον αέρα, πολύ μεγαλύτερη απειλή στα γκολ και πιο δυνατός στις μονομαχίες. Ο Garner έχει πολύ καλύτερα χτυπήματα και μακρινές μπαγιές. Ο Έντερσον μοιάζει επικίνδυνα με την περίπτωση του Fred, ένας παίκτης που τρέχει παντού, έχει καλά στοιχεία, αλλά στο τέλος της ημέρας του λείπει το κάτι παραπάνω για να κοιτάξει τα μάτια τη Manchester City ή την Arsenal. Εδώ είναι που το πράγμα γίνεται πραγματικά περίεργο. Ας δούμε πώς κολλάει ο Έντερσον στο τακτικό πλάνο του Michael Carrick. Το πρώτο μεγάλο πρόβλημα είναι το που θα το χωρέσει. Όπως είπαμε και πριν, ο Έντερσον είναι ένας παίκτης που αποδίδει στο 100% όταν κινείται στην αριστερή πλευρά του γηπέδου. Ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι εκεί ακριβώς κινείται και το πολυτιμότερο περιουσιακό στοιχείο της Manchester United, ο Kobbie Mainoo. Αν ο Carrick αποφασίσει να τους βάλει μαζί σε ένα διπλό pivot, ποιος από τους δύο θα αναγκαστεί να παίξει δεξιά σε έναν χώρο που δεν νιώθει άνετα? Αν περιορίσει το Mainoo για να βολέψει τον Έντερσον, έχεις κάνει μια τρύπα στο νερό. Το δεύτερο πρόβλημα είναι τα χαρακτηριστικά. Η μεσαία γραμμή της United πέρυσι έμπαζε από παντού, αλλά ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα ήταν η έλλειψη ύψους και δύναμης στον αέρα. Ο Mainoo δεν είναι ψηλός half. Ο Έντερσον, όπως είδαμε στα δεδομένα, είναι κάκιστος στις αέρες μονομαχίες. Αν παίξουν αυτοί οι δύο μαζί, η United θα είναι εντελώς ευάλωτη σε κάθε βαθιά μπαλιά, σε κάθε στημένη φάση και σε κάθε σωματική μονομαχία των αντιπάλων. Υπάρχει όμως και το θετικό σενάριο. Ποιο είναι αυτό? Ο Michael Carrick να ξέρει ακριβώς τι κάνει και να προορίζει τον Έντερσον όχι για βασικό αλλά για αντικαταστάτη. Αν η United θα παίξει τον Έντερσον για να είναι η τέταρτη επιλογή της στο rotation, τότε μιλάμε για μια εξαιρετική κίνηση. Σκεφτείτε τον ως ένα σύγχρονο Darren Fletcher, ένα παίχτη που θα έρχεται από το πάγκο, θα δίνει ενέργεια, θα πιέζει, θα κρατάει το σκορ, θα αντικαθιστά τον Mainoo όταν είναι κουρασμένος και θα προσφέρει ποιοτικά λεπτά. Σε αυτό το πλαίσιο ο Έντερσον είναι κλάση νότερος από τον Μάνουελ Ουγκάρτε. Έχει πολύ καλύτερη σχέση με την μπάλα, μπορεί να προωθήσει το παιχνίδι και έχει τη σωστή νοοτροπία για να υπηρετήσει το rotation. Αλλά εδώ μπαίνει η οικονομική πραγματικότητα. Μπορεί μια ομάδα που χρειάζεται 5 με 6 βασικές μεταγραφές πρώτης γραμμής να ξοδεύει τόσα εκατομμύρια για να παίχτη πάγκου. Αν ο Έντερσον είναι η μοναδική προσθήκη στα half, η United έχει πρόβλημα. Αν όμως είναι ο παίχτης που έρχεται παράλληλα με ένα elite όνομα, τότε το σκηνικό αλλάζει. Για να κλείνουμε, η μεταγραφή του Έντερσον δεν μπορεί να κριθεί ολοκληρωμένα αν δεν δούμε τι άλλο θα κάνει η United σε αυτό το μεταγραφικό παράθυρο. Αν ο Michael Carrick καταφέρει και φέρει δίπλα του παίκτες όπως ο Σάντρο Τονάλι ή ο Ματέος Φερνάντες, δημιουργώντας μια τριάδα half που θα έχει και δημιουργία και ύψος και τρέξιμο, τότε ο Έντερσον θα είναι μια φανταστική προσθήκη που θα δώσει το απαραίτητο βάθος για να κάνει η ομάδα πρωταθλητισμό. Αν όμως ο Έντερσον ήρθε για να σηκώσει μόνος το βάρος της μεσαίας γραμμής της Manchester United, φοβάμαι ότι θα δούμε την ιστορία να επαναλαμβάνεται. Ένας καλός, φιλότιμος παίκτης που όμως θα πνιγεί στις απαιτήσεις ενός συλλόγου που πρέπει να είναι elite σε κάθε θέση. Το process του Carrick μόλις ξεκίνησε. Ο Έντερσον είναι το πρώτο κομμάτι του puzzle. Το αν ταιριάζει, αν θα πεταχθεί στα σκουπίδια, θα το δείξει η ιστορία. Εσείς τι πιστεύετε? Είναι ο Έντερσον ο παίκτης που χρειαζόταν η United ή ένα ακόμα μεταγραφικό λάθος? Γράψτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Κάντε ένα subscribe για περισσότερες τέτοιες τακτικές αναλύσεις και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.